Αυτή την εβδομάδα σου φέρνει μια ανάγνωση γεμάτη εκπλήξεις που έρχονται, αλλά πρώτα απ' όλα, μοιράσου αυτό το βίντεο με 5 από τις επαφές σου στο WhatsApp, σχολίασε, έλκο, και πάτησε την καρδιά. Πρώτον, ένα άτομο νοιάζεται πραγματικά για εσένα και επιθυμεί να επιστρέψει στη ζωή σου. Ένα πολλά υποσχόμενο μέλλον φαίνεται να διαμορφώνεται ανάμεσά σας. Είναι έτοιμο να αλλάξει για εσένα παρά τη ψυχρή του στάση. Για να ανακαλύψεις την ταυτότητά του, πάτησε το κουμπί κοινοποίησης στο WhatsApp. Τα αρχικά του είναι τα ίδια με εκείνα του τέταρτου ατόμου που εμφανίζεται. Δεύτερον, ένα απρόσμενο χρηματικό ποσό πρόκειται να φτάσει σύντομα, επιτρέποντάς σου να πραγματοποιήσεις έναν στόχο που είχες εδώ και χρόνια. Να είσαι προσεκτικός, γιατί κάποιοι από τους κοντινούς σου ανθρώπους μπορεί να νιώσουν ζήλια για την επιτυχία σου. Μείνε διακριτικός. Για να ενεργοποιήσεις αυτές τις εκπλήξεις, αλληλεπίδρασε 3 φορές αυτή την εβδομάδα. Και αν είσαι ακόμα εδώ, σου έχω μια τρίτη έκπληξη. Όλα αυτά, κράτησε μια ήρεμη και συνετή στάση. Είναι σημαντικό να θυμάσαι να μην εύχεσαι κακό σε κανέναν, γιατί το κάρμα μπορεί να έχει σημαντικές συνέπειες. Κράτησε αυτή τη σκέψη με προσοχή.